όρισε την ερχόμενη Κυριακή 19 Μαΐου ως ημερομηνία διεξαγωγής των εκλογών για την ανάδειξη των νέων ερετών οργάνων του Τεχνικού Επιμελητηρίου Ελλάδας. Κοντά μας για το θέμα αυτό έχουμε την κυρία Βάσο Αμπελογιάννη, η οποία είναι μέλος της κεντρικής αντιπροσωπείας του ΤΕΕ και βεβαίως εκ νέου υποψήφια. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Πολύ έτσι βουβάν θέλετε, εγώ θα το ξεκινήσω κατευθείαν έτσι στο θέμα. Είναι αυτές οι εκλογές για το ΤΕΕ, κυρία Αμπελογιάννη, δηλαδή. Νομίζω ότι γίνονται κάθε 4 χρόνια, έτσι δεν είναι? Ναι, κάθε 4 χρόνια, όντως. Έχετε δίκιο. Δεν είναι πιο βουβές οι φετινές οι εκλογές? Επισκιάστηκαν από τις ευρωεκλογές? Τι ακριβώς έχει γίνει? Κοιτάξτε, το συζητούσαμε και μεταξύ μας τώρα αυτό, εμείς οι μηχανικοί. Όντως, αυτή τη φορά είναι οι πιο βουβές εκλογές από τη μία, δηλαδή σχεδόν την τελευταία εβδομάδα άρχισαν να κινητοποιούνται οι συνάδελφοι και οι παρατάξεις, έτσι και να έχουν μία δράση και προς τα έξω, εξωστρεφή δηλαδή. Απ' την άλλη, είναι και η πρώτη φορά που είδαμε τον πρόεδρο του Τεχνικού Επιμελητηρίου και όσους, ας πούμε, γύρω από αυτόν και από τη συγκεκριμένη παράταξη κινούνται και είναι εκλεγμένοι, να χρησιμοποιεί αυτή την προεκλογική περίοδο για να γιορτάσει τα 100 χρόνια του Τεχνικού Επιμελητηρίου Ελλάδος, ενός δηλαδή θεσμού, ενός νομικού προσώπου δημοσίου δικαίου. Τα 100 χρόνια του Τεχνικού Επιμελητηρίου το Νοέμβριο του 2023 είχαμε γενέθλια, ιδρύθηκαν προκειμένου να μπορέσουν οι μηχανικοί να συμβάλλουν στην παραγωγική ανασυγκρότηση και στην ανασυγκρότηση της χώρας. Σε μια πολύ κρίσιμη περίοδο ιδρύθηκε το ΤΕΕ και αποφασίστηκε να αποτελεί τεχνικό σύμβουλο της πολιτείας, πριν 100 χρόνια δηλαδή, το 1924, μετά τη Μικρασιατική καταστροφή, σε μια περίοδο πολύ προβληματική για αυτό το κομμάτι του κόσμου, των Βαλκανίων, της Ευρώπης συνολικά, και πολύ προβληματική και από την πλευρά, ας πούμε, της επιβίωσης των ανθρώπων. Οι μηχανικοί έπαιξαν ένα τεράστιο ρόλο όλα αυτά τα χρόνια και εκείνη την περίοδο, στο πώς η Ελλάδα θα μπορέσει να καταφέρει να γίνει ένα σύγχρονο κράτος. Είδαμε λοιπόν ότι ουσιαστικά η προεκλογική περίοδος αυτής της εκλογικής μάχης του Μαΐου του 2024 κινήθηκε στο να γιορτάζονται τα 100 χρόνια αφού τα είχαμε κλείσει και μόνο στα από 101. την πλευρά, ναι, στα 101, και μόνο από την πλευρά του Προέδρου. Δηλαδή δεν υπήρχε πλουραλισμός, ούτε καν στις διαδικασίες των εκδηλώσεων. Θεωρητικά θα λέγαμε ότι θα έπρεπε ολόκληρη η διοικούσα του Τεχνικού Επιμελητηρίου, έτσι όπως συλλογικά έχει συγκροτηθεί από όλες τις παρατάξεις των μηχανικών που συμμετέχουν στις εκλογικές διαδικασίες και την αποτελούν, να συμμετέχει στους εορτασμούς για τα 100 χρόνια. Αντιθέτως, είδαμε ότι όλο αυτό το βάρος, να το πω σε εισαγωγικά βάρος, το ανέλαβε να το φέρει εις πέρας μόνο ο πρόεδρος του ΤΕΕ, ο κύριος Στασινός, και σε μια περίοδο... Ο οποίος είναι από τη δική μας την περιοχή, έτσι? Ναι, είναι από εδώ, είναι συντοπίτης μας. Κυρία Αμπελογιάννη, οι εκλογές διεξάγονται σε πανελλήνιο επίπεδο ή υπάρχει διαχωρισμός εδώ? Γιατί ούτε αυτό το έχουμε ξεκαθαρίσει. Λοιπόν, πώς είναι η διαδικασία? Η διαδικασία των εκλογών. Η διαδικασία των εκλογών στο ΤΕΕ πάντα έχει να κάνει με την ανάδειξη των οργάνων του, δηλαδή της αντιπροσωπείας της κεντρικής σε εθνικό επίπεδο. Άρα έχουμε εκλογική διαδικασία σε όλη τη χώρα, την Κυριακή 19 Μαΐου, για να εκλέξουμε τα κεντρικά όργανα διοίκησης του Τεχνικού Επιμελητηρίου, που είναι η αντιπροσωπεία του και οι αντίστοιχες επιστημονικές επιτροπές ειδικοτήτων μηχανικών, και γίνεται και σε δεύτερο επίπεδο περιφερειών και περιφερειακών τμήματων του Τεχνικού Επιμελητηρίου. Περίπου τα περιφερειακά τμήματα του Τεχνικού Επιμελητηρίου ακολουθούν τη διάρθρωση στη διοικητική σε περιφέρειες της χώρας, με ελάχιστες εξαιρέσεις. Δηλαδή, εδώ στην Ήπειρο θα έχουμε κάλπες για να εκλέξουμε τα όργανα του Τεχνικού Επιμελητηρίου τμήματος Υπήρου Λευκάδας και θα έχουμε και άλλες κάλπες για να εκλέξουμε τα όργανα σε εθνικό επίπεδο.
5 θα είναι οι κάλπες, δεν θα είναι 2. Κάλπες. 2 είναι οι εκλογικές διαδικασίες. Ναι. Και θα στείνονται 5 κάλπες. 5 κάλπες. Είναι μία για να ψηφίσουμε την κεντρική αντιπροσωπεία, Ναι. μία για να ψηφίσουμε το κεντρικό πειθαρχικό όργανο Ναι. του τεχνικού, των μηχανικών, μία για να ψηφίσουμε την επιστημονική επιτροπή της ειδικότητάς μας, δηλαδή οι πολιτικοί μηχανικοί, για παράδειγμα, θα ψηφίσουν στη δική τους ειδικότητα, οι ηλεκτρολόγοι στη δική τους ειδικότητα, οι αρχιτέκτονες στη δική τους ειδικότητα, οι ηλεκτρονικοί στη δική τους, οι χημικοί μηχανικοί στη δική τους. Μία κάλπη για τα όργανα του τμήματος Υπήρου, την αντιπροσωπεία δηλαδή του τμήματος Υπήρου, Ναι. και μία κάλπη για το πειθαρχικό του τμήματος Υπήρου. Δηλαδή, να ρωτήσω για τα ψηφοδέλτια ή νομίζετε ότι δεν έχει νόημα? Πάλι το συζητούσαμε μεταξύ μας. Η αλήθεια είναι ότι μόνο εμείς οι μηχανικοί θα μπορούσαμε να κάνουμε τόσο πολύπλοκες εκλογές. Όντως, τα ψηφοδέλτια είναι ψηφοδέλτια ακόμη και για το περιφερειακό τμήμα δηλαδή. Ψηφοδέλτια πολύ μεγάλα, ειδικά για το κεντρικό, για την κεντρική αντιπροσωπεία. Μιλάμε για 180 υποψηφίους αναπεριφέρειες κατανεμημένους πάλι. Έχουν γίνει κατά τη γνώμη σας βήματα τα τελευταία χρόνια για την επίλυση ζητημάτων που εμπλέκονται οι μηχανικοί, που αφορούν, αν θέλετε, το ΤΕΕ, που αφορούν γενικότερα όρους δόμησης, χρήσης γης κτλ. Τα έχουμε πει Ναι. πολλές φορές, αλλά δεν ξέρω αν τα τελευταία χρόνια έχουν γίνει κάποια βήματα ως προς την ορθολογική διαχείριση αυτών των ζητημάτων, κυρία Μπελογιάννη. Κοιτάξτε, αυτό έτσι όπως το είπατε, είναι περιληπτικά και η κριτική που κάνουμε στη λειτουργία του Τεχνικού Επιμελητηρίου εμείς ως παράταξη και αυτά που βάζουμε και στα όργανα στα οποία συμμετέχουμε σαν παράταξη και σαν μηχανική. Τι εννοώ? Ότι ειδικά τα τελευταία χρόνια το Τεχνικό Επιμελητήριο, την τελευταία δεκαετία κατά βάση, έχει απολέσει το θεσμικό του ρόλο. Κατά βάση έχει μετατραπεί σε ενός τύπου κυβερνητικό εταίρο της εκάστοτε κυβέρνησης ή κυβερνητικό εκπρόσωπο της εκάστοτε κυβέρνησης. Η πραγματικότητα είναι ότι ακόμη και για τα αμιγώς επαγγελματικά ζητήματα των μηχανικών, το Τεχνικό Επιμελητήριο Ελλάδος, ειδικά την τελευταία τετραετία, έχει πάρει θέση απέναντι στην πολύ μεγάλη πλειοψηφία των μηχανικών που θέλουμε να ζούμε από την εργασία μας. Να φέρω ένα παράδειγμα για να καταλάβετε. Αν αυτή τη στιγμή ένας οποιοσδήποτε συνάδελφος ελεύθερος επαγγελματίας που έχει το δικό του τεχνικό γραφείο μπει στο TaxisNet να κάνει δοκιμαστική φορολογική δήλωση για φέτος, η οποία θα στηρίζεται στη φορολογική μεταρρύθμιση που έγινε πριν 4-5 μήνες, αυτή με τα τεκμήρια, να κάνει δοκιμαστική, θα δει ότι φέτος θα πληρώσει ο μικρός ελεύθερος επαγγελματίας που δεν μπορεί να επιβιώσει κατά μέσο όρο 1.500 ευρώ φόρο επιπλέον. Άρα, ακόμη και σε αυτή τη διαδικασία της τροποποίησης του φορολογικού, που εμείς λέγαμε ότι πλήττει τον μικρό μηχανικό, ο οποίος θέλει να ζήσει από τη δουλειά του στο γραφείο του και δεν είναι μηχανικός, ας πούμε, ιδιοκτήτης μεγάλης τεχνικής εταιρείας, γιατί δεν είναι ενιαίος ο κλάδος μας σε ό,τι αφορά αυτά τα κομμάτια, το Τεχνικό Επιμελητήριο Ελλάδος και κεντρικά και τοπικά αφωνία για το συγκεκριμένο ζήτημα. Απόν από τις κινητοποιήσεις ενάντια στην μεταρρύθμιση του φορολογικού που έγινε πρόσφατα και που ουσιαστικά οδηγεί στο κλείσιμο τον ελεύθερο επαγγελματία που προσπαθεί να επιβιώσει σε αυτό το περιβάλλον που ζούμε όλοι. Ακρίβειας, μεγάλου κόστου ζωής, μικρών αμοιβών, απουσίας συλλογικών συμβάσεων εργασίας. Απ' τη μία. Απ' την άλλη, η μάχη για την προάσπιση του Δημοσίου Πανεπιστημίου και των Πολυτεχνείων. Από το Τεχνικό Επιμελητήριο. Από αυτή τη μεγάλη μάχη που δόθηκε το προηγούμενο τρίμηνο, προάσπισης του δημόσιου χαρακτήρα των πανεπιστημίων, υπεράσπισης των πολυτεχνείων, δηλαδή είδαμε τους δασκάλους των πολυτεχνικών σχολών, τους καθηγητές, να συμμετέχουν στις κινητοποιήσεις βοηθητικά και στο φοιτητικό κίνημα και το Τεχνικό Επιμελητήριο, οι απόφοιτοι των πολυτεχνείων, εμείς δηλαδή, να τηρούμε από την πλευρά αυτών που διοικούν, της πλειοψηφίας εννοώ, αφωνία για το ζήτημα. Είδατε εσείς να γίνεται καμιά κινητοποίηση που να λέει
ότι εμείς είμαστε ενάντια σε αυτό. Επαγγελματική ισοτίμηση, να πω και αυτό, τα αμιγώς επαγγελματικά. Γι' αυτό σας ρώτησα. Νόμος Κεραμέως. Γι' αυτό σας ρώτησα αν τα τελευταία χρόνια έχει αλλάξει κάτι. Προς το χειρότερο έχει αλλάξει. Ξέρετε, όταν ξεκίνησε και η λειτουργία εδώ κάποιων τμήματων του ΤΕΗ, στις αρχές, εκείνο που μας απασχόλησε ιδιαίτερα ήταν τα επαγγελματικά δικαιώματα, αυτό. όπου εμπλέκεται το ΤΕΕ. Και πέρασαν πάρα πολλά χρόνια μέχρι να μπει το νερό στο αυλάκι και να μπορούμε σήμερα να μιλάμε για κάποιους αποφύτους που απέκτησαν επαγγελματικά δικαιώματα αφού είχαν τελειώσει τις σχολές, ίσως και μια δεκαετία πιο πριν. Συμφωνώ απόλυτα. Αυτό καταρχήν υπάρχει και στα πολυτεχνία. Αυτή τη στιγμή δηλαδή υπάρχουν πολυτεχνικές σχολές που λειτουργούν αυτή τη στιγμή. Ακόμη χειρότερα. Χωρίς επαγγελματικά δικαιώματα, χωρίς προεδρικά διατάγματα επαγγελματικών δικαιωμάτων. Αλλά πολύ σοβαρή είναι και η ρύθμιση που έκανε η κυρία Κεραμέως, Υπουργός Παιδείας, στην προηγούμενη κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας. Δηλαδή, αν θυμάμαι καλά, το 2019 πρέπει να ήταν αυτό, ή το 20, αν δεν κάνω λάθος, περί επαγγελματικής ισοτίμησης των αποφύτων κολεγίων. Ναι. Αυτή τη στιγμή στη χώρα, κολεγίων, επιμένω δηλαδή σε αυτό. Αυτή τη στιγμή, λοιπόν, με αυτές τις διατάξεις υπάρχουν απόφοιτοι κολεγίων στη χώρα ή παραρτημάτων ευρωπαϊκών ή βρετανικών κολεγίων στη χώρα, που με τριετής σπουδές διεκδικούν και εγγράφονται με βάση το ισχύον νομοθετικό πλαίσιο περί επαγγελματικής ισοτίμησης ως μέλη του Τεχνικού Επιμελητηρίου και μπορούν και ασκούν το επάγγελμα ως μέλη του Τεχνικού Επιμελητηρίου. Και σε αυτό, κεντρικά το Τεχνικό Επιμελητήριο, όχι απλά σιγοντάρισε αυτή τη διαδικασία, δεν προστάτεψε και δεν προστατεύει τους μηχανικούς. Επειδή είμαι και μέλος της κεντρικής αντιπροσωπείας, έχω να σας πω ότι το 2023 3 φορές που συγκλήθηκε η κεντρική αντιπροσωπεία να συζητήσει το θέμα αυτό, δηλαδή το πώς θα οργανωθεί η αντίδραση απέναντι σε αυτό. Είναι αδιανόητο ένας απόφοιτος κολεγίου τριετούς προγράμματος σπουδών να εγγράφεται αυτή τη στιγμή και να μπορεί να ασκεί το επάγγελμα σαν ένας απόφοιτος πολυτεχνείου μηχανικός στη χώρα. 3 φορές λοιπόν που συγκλήθηκε η κεντρική αντιπροσωπεία για αυτό το ζήτημα, με ευθύνη της πλειοψηφίας, οι συνεδριάσεις διαλύθηκαν. Με τεχνητή μία απαρτία. Δηλαδή, τι εννοώ διαλύθηκαν, δεν διαλύθηκαν βιαίως. Απλά όταν ερχόταν να συζητηθεί το θέμα, δεν προσέρχονταν η πλειοψηφία να το συζητήσει. Μάλιστα. Αυτά είναι σοβαρά ζητήματα για τον κλάδο. Βεβαίως. Και απ' τη μία. Ναι. Απ' την άλλη υπάρχει και μια σοβαρή απομάκρυνση σε ό,τι αφορά τα κοινωνικά ζητήματα. Εμείς αυτό που λέμε σαν παρατάξεις είναι ότι το Τεχνικό Επιμελητήριο έχει και κοινωνικό ρόλο. Είναι σύμβουλος της πολιτείας και πρέπει να παρεμβαίνει και να χαράζει πολιτική προς όφελος της πλειοψηφίας και του κοινωνικού συνόλου και του τόπου. Όχι να είναι απόν από αυτές τις διαδικασίες. Θα φέρω ένα παράδειγμα, το θέμα των εξορίξεων. Ένα δεύτερο παράδειγμα, το θέμα της μη χωροθέτησης του που θα γίνονται ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Με αυτά δεν ασχολείται το Τεχνικό Επιμελητήριο, δεν παίρνει θέση. Αμέσως μετά τις εκλογές θα κάνουμε μια πολύ μεγάλη συζήτηση, αν θέλετε, για όλα τα ζητήματα, γιατί πραγματικά οι πολίτες δεν ξέρουν ποιος είναι ο ρόλος του ΤΕΕ και θεωρούμε ότι ακόμη μια φορά γίνονται εκλογές, εντάξει, βγαίνουν κάποιοι στο Διοικητικό Συμβούλιο, εντάξει και τα συζητάμε, αλλά ξέρετε, σε κάποια ζητήματα είναι πάρα πολύ ουσιαστικός ο ρόλος του μηχανικού. Και αυτό που είπατε λίγο πριν, και στις εξορίξεις και στις ΑΠΕ, αλλά πολύ περισσότερο και στα επαγγελματικά δικαιώματα, δηλαδή είναι πολλά τα ζητήματα που αφορούν και την νεολαία, αφορούν και γενικότερα την κοινωνία. Ναι. Γι' αυτό θα πρέπει να τα πούμε λίγο πιο απλουστευμένα τα πράγματα. Θα τα πούμε πιο απλουστευμένα. Και για το κτηματολόγιο και για όλα. Είναι δηλαδή, πάρα πολλά και τα για ζητήματα εδώ της πόλης της δικής μας. Που έχουν να κάνουν με το πολεοδομικό σχέδιο, με την πλημμύρα ζώνη του Αράχθου. Ακόμη και με την τελευταία διαδικασία, δηλαδή του κανονισμού πυροπροστασίας. Με την νομιμοποίηση αυθαιρέτων, με το εξοικονομό. Δηλαδή δεν μπορείτε να φανταστείτε το εύρος, καταρχήν, του αντικειμένου.
Είναι πολύ μεγάλο. Δεν τα ξέρουμε όμως, κυρία Μπελογιάννη, δεν τα ξέρουμε. Γι' αυτό και εμείς λέμε στις εκλογές ότι το Τεχνικό Επιμελητήριο πρέπει να αλλάξει πλευρά. Τι εννοούμε? Ότι πρέπει η μεγάλη πλειοψηφία των συναδέλφων μηχανικών που θέλουμε να ζούμε με αξιοπρέπεια από τις δουλειές μας, που θέλουμε το Τεχνικό Επιμελητήριο να έχει και κοινωνικό ρόλο. Να προσέλθουν στις κάλπες μαζικά. Εμείς καλούμε να στηρίξουν και τη δική μας παράταξη εδώ για το τμήμα Ηπείρου Λευκάδας, το αγωνιστικό μέτωπο μηχανικών στην Ήπειρο. Νομίζω ότι τόσα χρόνια έχουμε δείξει ότι θέλουμε μέσα από αυτό το επιμελητήριο, από το ΤΕΕ, να προσφέρουμε στην κοινωνία και στον τόπο, να βοηθήσουμε δηλαδή, να πάει ένα βήμα μπροστά και όχι να μετατραπεί το ΤΕΕ, ας πούμε, πλήρως σε κυβερνητικό εκπρόσωπο ή να μετατραπεί σε μια ιδιωτική εταιρεία συμβούλων. Ο καθένας σας πράξει ό,τι θεωρεί ότι είναι πιο λογικό. Απλά συμφωνώ μαζί σας στο ότι θα πρέπει όλοι να προσέρθουν στις κάλπες, διότι είναι αναφέρετο το δικαίωμά τους καταρχήν, αλλά είναι και η υποχρέωσή τους από την άλλη, προκειμένου να έχουν αυτούς τους αντιπροσώπους που ο καθένας θεωρεί ότι είναι πιο σωστό. Απλά ένα μεγάλο κομμάτι συναδέλφων δεν βλέπει τον εαυτό του μέσα στο Τεχνικό Επιμελητήριο, λόγω της δράσης και του τρόπου με τον οποίο το Τεχνικό Επιμελητήριο, ειδικά τα τελευταία 10-15 χρόνια, εμφανίζεται προς τα έξω. Θα τα πούμε όλα αυτά μετά. Να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την παρουσία στο κεντρικό δελτίο. Την Κυριακή οι εκλογές θα γίνουν, το εκλογικό τμήμα είναι στα γραφεία της Νομαρχιακής του Τεχνικού Επιμελητηρίου, απέναντι από τον Άγιο Γεώργιο. Θα σας περιμένουμε να έρθετε από νωρίς, συναδέλφοι και συνάδελφοι, γιατί οι κάλπες είναι 5 και η διαδικασία μεγάλη. Σωστά. Καλή σας επιτυχία. Ευχαριστούμε πολύ. Πλημμύρισε από μελωδίες στο μικρό θέατρο της Αμβρακίας το βράδυ της Πέμπτης και στη μουσική εκδήλωση που πραγματοποίησαν η Εφορία